Σε λίγο θα έχουμε τον πρώτο μας καλεσμένο, αν μας βοηθήσει και η τηλεφωνική επικοινωνία, για να μιλήσουμε λίγο για μπάσκετ, για τον μπασκετικό ΑΡ και για το τελευταίο χρονικά απόκτημα της ομάδας, τον Γιώργο Αγγέλου, τον οποίον τον ξέρει πολύ καλά και ο άνθρωπος που τον επέλεξε πέρυσι στο Περιστέρι, ο Νίκος Καραγιάννης. Κώτς, καλησπέρα από τη Θεσσαλονίκη, από το Λίμπερο. Καλησπέρα, τι κάνεις? Δόξα τω Θεώ. Σας βρίσκουμε στην Καστοριά φέτος. Ναι, ναι, ναι. Νέο ξεκίνημα στην Α2, πάλι. Α2, ναι, ναι. Καστοριά. Μια ομάδα με απόλυτη υγεία, μια ομάδα με κόσμο και μια ομάδα καινούργια που ευελπιστούμε να είμαστε ανταγωνιστικοί στο δύσκολο πρωτάθλημα της Α2. Και μια πορεία, φαντάζομαι, ανάλογη με αυτή του Περιστερίου την περσινή σεζόν. Εντάξει, είναι λίγο δύσκολο γιατί το budget δεν είναι στα ίδια επίπεδα. Εντάξει, ναι. Ο Άρης, λοιπόν, προσέθεσε ακόμα έναν παίχτη στη μηχανή του για την φετινή σεζόν, τον Γιώργο τον Αγγέλου, τον οποίο είστε από τους ανθρώπους που το γνωρίζουν και πάρα πολύ καλά, έτσι, από την συνύπαρξη σας πέρυσι, ναι, βέβαια, στο Περιστέρι. Ο Γιώργος είναι ένα καταπληκτικό παιδί, είναι παιδί που δουλεύει όλη τη μέρα, είναι χαρισματικός όσον αφορά το σουτ, είναι ένα παιδί το οποίο μπορεί να δώσει λύσεις, ιδιαίτερα με το σουτ, που είναι κατεξοχήν σουτέρ. Είναι ένας παίχτης που σαν συμπληρωματική δηλαδή επιλογή έρχεται από τον πάγκο όχι μόνο για να δίνει ανάσες, αλλά και για να βοηθάει στο επιθετικό κομμάτι. Ναι, ναι. Θα πρέπει να προσαρμοστεί στα δεδομένα της Α1. Ναι. Σίγουρα θέλει περισσότερη δύναμη, γιατί είναι μεγαλύτερη χωριά. Ναι. Αλλά είναι ένα παιδί το οποίο δουλεύει πάρα πολύ και νομίζω ότι ένα παιδί που δουλεύει σίγουρα θα βελτιωθεί. Και αν μιλάμε για έναν Έλληνα παίχτη, είναι Αμερικάνο αναθρεμμένος. Ναι. Έχει δηλαδή λίγο αυτή την κουλτούρα την Αμερικάνικη. Ναι, έχει πάει κολέγιο. Είναι ένα παιδί το οποίο βελτιώθηκε πάρα πολύ στο κολέγιο. Το γνώριζα από την φυλή. Νομίζω ότι είναι πολύ καλή επιλογή για τον Άρη. Ναι. Αμυντικά. Αμυντικά χρειάζεται δύναμη, ναι. Ένα παιδί που έχει μεγάλη διάθεση να κυνηγήσει, ναι. Αλλά υστερεί στο κομμάτι δύναμης και νομίζω ότι θα δουλέψει και θα βελτιωθεί και σε αυτό το κομμάτι. Νομίζω ότι η παρουσία του στον Άρη του δίνει ένα μεγάλο κίνητρο για να δουλέψει και είναι στοίχημα και για τον ίδιο και είναι στοίχημα να διαχειριστεί και αυτή την πίεση που υπάρχει σε ένα σύλλογο όπως ο Άρης, άσχετα την κατάσταση στην οποία βρίσκεται και όπως είπατε και εσείς νωρίτερα θα χρειαστεί γενικότερα ένα διάστημα προσαρμογής σε όλα τα επίπεδα. Ακριβώς, ακριβώς. Εντάξει, έρχεται σε τεράστιο σύλλογο, δεν το συζητάμε, με πίεση, με κόσμο. Νομίζω όμως ότι είναι ένα παιδί που έχει όλα τα φόντα για να παίξει. Σαν χαρακτήρας, γιατί εντάξει, νομίζω ότι μας χειραγραφήσατε σε γενικές γραμμές το αγωνιστικό σου προφίλ. Εξαίρετος, δεν έχει κανένα πρόβλημα στο χαρακτήρα του. Είναι ένα παιδί που είναι χαρά να τον έχει κάθε ομάδα. Ναι, ναι. Μακάρι να τα πάει καλά και να δικαιώσει και τους ανθρώπους του Άρη που τον επέλεξαν, γιατί εντάξει, για να μην κρυβόμαστε κιόλας, coach, έγινε και μια κουβέντα λόγω της παρουσίας του πατέρα του στην ομάδα, αλλά νομίζω ότι αυτό δεν πρέπει να το δίνουμε τόσο σημασία. Νομίζω ότι δεν έχει καμία σχέση, γιατί ο coach Αγγέλο έχει δείξει και στο παρελθόν, κάποια στιγμή είχε για τον αδερφό του παλαιότερα, τον Σωτήρη τον Αγγέλο, ότι είναι σκληρός, δεν χαρίζεται και νομίζω ότι θα κάνει και στην περίπτωση του Γιώργου. Γενικότερα, εσείς ως άνθρωπος του μπάσκετ, πώς βλέπετε αυτή τη νέα προσπάθεια που επιχειρεί από φέτος ο Άρης με τον κύριο Αγγέλου στο τιμόνι και με επιλογές παιχτών από την εγχώρια αγορά? Νομίζω ότι έχει κάνει πολύ έξυπνες επιλογές. Έχει πάρει παίχτες οι οποίοι έχουν δείξει τι μπορεί να κάνουν. Νομίζω ότι ο Άρης δεν θα έχει τα προβλήματα της περσινής ομάδος, που κάποια στιγμή και δίνωσε. Νομίζω ότι θα είναι μια ομάδα η οποία θα τις εκπλήξει προαθλήματος. Και να βάσει πάντα τα οικονομικά δεδομένα. Και είναι θετικό, νομίζω θα συμφωνήσετε και εσείς, coach, ότι έχει πάρει ποδοσφαιριστές... Όχι ποδοσφαιριστές. Μπασκεμπολίστες. Sorry, λόγω ποδοσφαιρικού ρεπορτάζ. Έχει πάρει παίχτες μπασκεμπολίστες που έχουν αγωνιστεί στην Ελλάδα. Αμερικανοί, αλλά είναι γνώστες της ελληνικής πραγματικότητας και δεν θα χρειαστούν διάστημα και χρόνο προσαρμογής. Συμφωνώ απόλυτα. Είναι παίχτες οι οποίοι έχουν παίξει, ξέρουν τι σημαίνει το πρωτάθλημα, γιατί είναι ένα δύσκολο πρωτάθλημα. Άρα νομίζω ότι δεν θα χρειαστεί προσαρμογή για αυτούς τους παίχτες.
και νομίζω ότι ο Άρης θα είναι μια πολύ σκληρή ομάδα με βάση τους παίκτες που φτιάχνει. Και δεν είναι η πρώτη φορά που κάνει ο Άρης ένα τέτοιο εγχείρημα με τον coach Αγγέλου, γιατί και άλλη φορά στην προηγούμενη θητεία του κύριου Αγγέλου πάλι ο Άρης είχε θέματα με τις μεταγραφές, πάλι είχε τα μπαν. Πάλι όμως κατάφερε από τους οδηγίες του κύριου Αγγέλου να κάνει ένα καλό σύνολο και μια ανταγωνιστική ομάδα. Συμφωνώ. Και το ίδιο ελπίζουμε να κάνει και φέτος. Μάλιστα. Συμφωνώ. Ωραία, Κώστα, σας ευχαριστούμε πολύ. Εγώ να είστε καλά, σας ευχαριστώ. Και καλή χρονιά στην Καστοριά να έχετε. Ευχαριστώ πολύ. Λοιπόν. Αυτά από τον κύριο Νίκο Καραγιάννη, τον προπονητή της Καστοριάς και πέρυσι στο Περιστέρι. Γνωρίζει τον κύριο Αγγέλου.